Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της Πηξίδας Διατροφής. Είμαι ο Νικόλαος Κόκκινος και σε αυτή τη διαδρομή θα προσπαθήσουμε μαζί να ξετυλίξουμε το κουβάρι του πολύπλοκου κόσμου της διατροφής, όπως συνδέεται με την υγεία μας, με την άσκηση, αλλά και με όλα αυτά τα πώς και τα γιατί που μας ταλαιπωρούν καθημερινά. Σήμερα δεν επέλεξα τυχαία να εγκαινιάσω αυτό το κύκλο εκπομπών με ένα φαινομενικά περίεργο θέμα, τη διάσπαση του ατόμου και τη διατροφή. Γιατί πίσω από κάθε μπουκιά, πίσω από κάθε ανάγκη, κάθε στέρηση, κάθε θα φάω και κάθε δεν πρέπει, κρύβεται μια μικρή ιστορία του εαυτού μας. Ζούμε σε έναν κόσμο που συχνά μας μαθαίνει να τρώμε για να γεμίζουμε κενά, να σβήνουμε φόβους, να κρύβουμε συναισθήματα. Όμως η διατροφή μπορεί να είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Ένας τρόπος να συμφιλιωθούμε με το σώμα μας, να ακούσουμε την αλήθεια μας. Με αυτό το επεισόδιο σας καλώ να ξεκινήσουμε μαζί ένα ταξίδι απελευθέρωσης. Όχι μόνο από το βάρος του φαγητού, αλλά από το βάρος του ίδιου μας του εγώ. Και έτσι φτάνουμε στο βασικό ερώτημα της σημερινής εκπομπής. Τελικά, ποιος τρώει, το σώμα μου ή το εγώ μου? Αν αυτό το ερώτημα σας αγγίζει έστω και λίγο, μείνετε μαζί μου. Γιατί σήμερα δεν θα μιλήσουμε απλώς για θερμίδες και δίαιτες, αλλά για το πώς η σχέση μας με την τροφή αποκαλύπτει τη σχέση μας με τον ίδιο μας τον εαυτό. Στην εποχή της υπερπληροφόρησης και των υπερβολών, η έννοια του εαυτού έχει συρρικνωθεί σε μια εσωτερική σκιά από επιθυμίες, φόβους και ταυτότητες που ζητούν διαρκώς επιβεβαίωση. Το άτομο δεν βιώνεται πια ως το μοναδικό, ανεπανάληπτο κύτταρο της ανθρώπινης κοινότητας, αλλά ως ένα υπερφορτωμένο εγώ που προσπαθεί να υπάρξει, είτε μέσα από τις πράξεις επιβολής, είτε μέσα από μια διαρκή αυτολύπηση. Το φαγητό, μια φυσική, απλή, βιολογική ανάγκη, μετατρέπεται σε ένα εργαλείο ψυχολογικού αυτοπροσδιορισμού, σε μέσο κοινωνικής ένταξης, ακόμη και σε μηχανισμό ελέγχου του εαυτού ή των άλλων. Ότι θα έπρεπε να είναι «τρώνε για να ζήσεις», γίνεται «τρώω για να αντέξω», «τρώω για να ξεχάσω», «δεν τρώω για να τιμωρήσω το σώμα μου». Σήμερα θα επιχειρήσω να αναλύσω την ιδέα της διάσπασης του ατόμου όχι ως φυσικό φαινόμενο, αλλά ως πνευματική πράξη. Μια πράξη απελευθέρωσης από την αδράνεια του εγωισμού, από εκείνες τις εσωτερικές φωνές που διαμορφώνουν, διαστρεβλώνουν ή καταπιέζουν τη σχέση μας με τη διατροφή. Στην ελληνική φιλοσοφία το άτομο, ατόμος, σημαίνει αυτό που δεν τέμνεται, κάτι αδιέρετο. Στην πυρηνική φυσική μάθαμε ότι ακόμη και αυτό που θεωρούσαμε αδιέρετο μπορεί τελικά να διασπαστεί. Και όταν διασπάται, απελευθερώνει τεράστιες ποσότητες ενέργειας. Το ίδιο, κατά μία έννοια, ισχύει και για το πνευματικό άτομο. Το εγώ μας είναι σαν ένα κέλυφος. Ένα κέλυφος από πεποιθήσεις, εμπειρίες, φόβους, προσδοκίες. Όταν αυτό το κέλυφος μείνει αδιαμφισβήτητο, καθορίζει σιωπηρά τον τρόπο που υπάρχουμε. Υπερασπιζόμαστε επιλογές, διεκδικούμε δικαιώματα, αλλά συχνά ξεχνάμε να θέτουμε ερωτήματα. Δεν ρωτάμε γιατί τρώω έτσι, τι κυνηγάω όταν ανοίγω το ψυγείο το βράδυ, γιατί φοβάμαι τόσο να δω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Όταν όμως αυτό το εγώ αρχίζει να ραγίζει, όταν αντέχουμε να αμφισβητούμε τις βεβαιότητές μας, τότε
όπως στο άτομο της φυσικής, απελευθερώνεται μια νέα ενέργεια, η ενέργεια της επίγνωσης. Και η επίγνωση είναι πολύ πιο ισχυρή από οποιαδήποτε δίαιτα. Δεν τρώμε μόνο για να ζήσουμε, τρώμε για να νιώσουμε, για να ξεχάσουμε, για να τιμωρήσουμε ή να ανταμείψουμε τον εαυτό μας. Η πράξη της διατροφής, ενώ είναι απόλυτα φυσική στη βάση της, έχει μετατραπεί σε μια σκηνή όπου παίζονται πολλοί ρόλοι. Η ταυτότητά μας, το κοινωνικό μας στάτους, η σεξουαλικότητα, η ανάγκη για συναισθηματική ασφάλεια. Ας σκεφτούμε μερικές καθημερινές σκηνές. Το βραδινό τσιμπολόγημα μπροστά στην τηλεόραση, ενώ δεν πεινάω πραγματικά. Το έλα μωρέ, γιορτή είναι σήμερα, θα τα φάμε όλα, στο οικογενειακό τραπέζι. Το αυστηρό, δεν θα φάω τίποτα γιατί πρέπει να τιμωρήσω τον εαυτό μου για χθες. Εκεί συχνά δεν μιλάει το σώμα, μιλά το εγώ. Το εγώ παρεμβαίνει στη διατροφή με δύο κύριους τρόπους. Είτε με απόλυτη παράδοση στις επιθυμίες, το θέλω, το αξίζω, δεν θα μου το στερήσω, η ζωή είναι μία. Είτε με υπερβολική καταπίεση, δεν πρέπει, αν φάω αυτό απέτυχα, αν χαλάσω τη δίαιτα δεν αξίζω τίποτα. Και στις δύο περιπτώσεις η τροφή χάνει την ουσία της. Δεν προσφέρεται πια στο σώμα ως στήριγμα, ως θρέψη, αλλά χρησιμοποιείται ως εργαλείο ενίσχυσης ή τιμωρίας του εγώ. Το φαγητό, αντί να είναι σύμμαχος, γίνεται φορτίο. Αν το εγώ είναι το στατικό άτομο, τότε η πνευματική πρόοδος απαιτεί ρογμές. Όπως ένας σπόρος πρέπει να σπάσει για να φυτρώσει, έτσι και ο εαυτός μας χρειάζεται να περάσει από κρίσεις, από ερωτήματα, για να βρει μια νέα, πιο αληθινή μορφή. Η διάσπαση του ατόμου σε αυτό το πλαίσιο δεν είναι μια βίαιη πράξη. Δεν σημαίνει να διαλύσω τον εαυτό μου, να τον ακυρώσω, να τον μηδενίσω. Σημαίνει να αποδεχτώ ότι είμαι κάτι περισσότερο και ταυτόχρονα κάτι λιγότερο από αυτό που νομίζω ότι είμαι. Δεν είμαι μόνο οι επιθυμίες μου. Δεν είμαι μόνο οι ενοχές μου. Δεν είμαι μόνο το σώμα μου ή το νούμερο στη ζυγαριά. Είναι κάτι πιο ρευστό, πιο συνδεδεμένο, πιο βαθύ. Η διάσπαση αυτή συμβαίνει κάθε φορά που σταματάω για λίγο, παρατηρώ, ακούω το σώμα μου χωρίς να προσπαθώ να το ελέγξω, αγκαλιάζω μια αδυναμία χωρίς να τη στιγματίζω. Συμβαίνει όταν αναγνωρίζω πως αυτό που ζητάω μέσω της τροφής, ασφάλεια, αγάπη, νόημα, συντροφιά, δεν μπορεί να ικανοποιηθεί μόνο από την πράξη της κατάποσης, αλλά από μια βαθύτερη εσωτερική σχέση με τον εαυτό μου και τους άλλους. Όταν το άτομο, το εγώ, αρχίζει να διασπάται, να μαλακώνει, τότε η διατροφή μπορεί να μετατραπεί από πεδίο ελέγχου σε χώρο σχέσης. Η τροφή πάβει να είναι ανταμοιβή ή παρηγοριά, τιμωρία ή ενοχή και γίνεται αναγνώριση μιας πραγματικής ανάγκης. Η πνευματική διατροφή δεν είναι τέλεια διατροφή χωρίς λίπος, χωρίς ζάχαρη, χωρίς ζωή. Είναι διατροφή με παρουσία. Είναι το να καθίσεις και να φας. Πιο αργά, πιο συνειδητά, με σεβασμό στο σώμα σου. Είναι το να δεις την τροφή ως δώρο. Δεν είναι δεδομένη. Κάποιος την παρήγαγε, φύτρωσε, καλλιεργήθηκε, μαγειρεύτηκε, ήρθε μπροστά του. Πνευματική διατροφή είναι να μάθεις να ξεχωρίζεις. Πεινάω πραγματικά ή απλώς βαριέμαι. Χρειάζομαι φαγητό ή χρειάζομαι μια αγκαλιά. Είμαι κουρασμένος ή είμαι πεινασμένος. Δεν τρώω από άνοια, από άγχος, από οργή.
αλλά γιατί επιλέγω να θρέψω τον εαυτό μου. Και τότε η διατροφή γίνεται μέρος της οικολογίας μου, της σχέσης μου με το σώμα, το περιβάλλον, τους ανθρώπους μου και όχι μόνο ένα εργαλείο για να αλλάξω το βάρος μου. Ο εγωισμός στη διατροφή δεν είναι μόνο η υπερφαγία ή η αιμονή με το σώμα και την εικόνα. Είναι και η ντροπή που νιώθω μετά από κάθε γεύμα. Είναι η φράση «δεν αξίζω να φάω κανονικά αφού δεν μπορώ να ελέγξω τον εαυτό μου». Είναι η απόρριψη του σώματος, όταν τον κοιτάζω μόνο με σκληρότητα. Όταν το εγώ λειτουργεί ως δυνάστης, η τροφή γίνεται εχθρός. Κάθε μπουκιά είναι μια μικρή μάχη, όχι μια μικρή γιορτή ζωής. Η απελευθέρωση έρχεται όταν κατανοήσουμε δύο φαινομενικά αντίθετες αλήθειες. Δεν είμαστε μόνο το σώμα μας, αλλά και δεν υπάρχουμε χωρίς το σώμα μας. Όταν μάθουμε να ακούμε το μήνυμά του χωρίς να το υποτάσσουμε, χωρίς να το αγνοούμε, χωρίς να το εξευτιλίζουμε, τότε η διατροφή γίνεται γέφυρα. Γέφυρα από το άτομο προς τη συλλογικότητα, από την επιθυμία προς την επίγνωση, από το εγώ προς την ενότητα. Κάθε φορά που τρώω με σεβασμό, με μέτρο, με ευγνωμοσύνη, κάνω μια μικρή πράξη συμφιλίωσης με τον εαυτό μου. Αν δούμε τη διατροφή μόνο ως καύσιμο, χάνουμε τη μισή αλήθεια. Αν τη δούμε μόνο ως παρηγοριά, χάνουμε την άλλη μισή. Η πράξη της διατροφής, όταν απελευθερωθεί από το φορτίο του εγωισμού, μπορεί να γίνει εργαλείο πνευματικής επανασύνδεσης. Δεν είναι απλώς μέσο για να ζήσουμε. Είναι καθρέφτης του πώς επιλέγουμε να ζήσουμε. Κάθε μπουκιά μπορεί να είναι μια υπενθύμηση ότι το σώμα είναι ιερό, ότι το παρόν είναι πολύτιμο, ότι η ζωή δεν είναι για να τη συμμορφώσουμε με ιδανικές εικόνες, αλλά για να τη νιώσουμε, να τη γευτούμε, να τη ζήσουμε. Η διάσπαση του πνευματικού ατόμου, δηλαδή αυτού του εγωκεντρικού εαυτού που έχουμε χτίσει μέσα μας, δεν είναι απώλεια, είναι απόφαση. Απόφαση να ραγίσει το κέλυφος του εγώ, για να αφήσουμε χώρο στην επίγνωση. Απόφαση να πάψουμε να πιστεύουμε ότι μόνοι μας αρκούμε, ότι μόνοι μας μπορούμε να γεμίσουμε όλα τα εσωτερικά κενά με φαγητό, με εικόνα, με likes, με επιβεβαίωση. Η τροφή, όταν δεν χρησιμοποιείται για να θρέψει, αλλά για να ξεγελάσει, γίνεται εργαλείο αλωτρίωσης. Όταν όμως επιτρέψουμε στην τροφή να επανασυνδεθεί με τη σοφία του σώματος και με τη ησυχία της ψυχής, τότε γίνεται αυτό που ήταν πάντοτε, πράξη ζωής. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή και τη συνοδή πορεία σε αυτό το πρώτο επεισόδιο της Πηξίδας Διατροφής. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να θυμάστε, κάθε μικρή αλλαγή στις διατροφικές μας επιλογές μετράει και μπορεί να έχει μεγάλο αντίκτυπο στην υγεία μας, σωματική, ψυχική και πνευματική.